Μάθημα 1. Ώρες λειτουργίας Health Club. Το κέντρο ευεξίας είναι ανοιχτό από τις 6 π.μ. έως τις 22 ακριβώς, κάτι που είναι αρκετά βολικό. Πράγματι. Αυτές οι ώρες επιτρέπουν ένα ευέλικτο πρόγραμμα προπόνησης, ανάλογα με τις δεσμεύσεις του καθενός. Εκτιμώ που μπορώ να πάω νωρίς το πρωί ή αργά το βράδυ. Απολύτως. Απευθύνεται τόσο σε ξυπνητές όσο και σε ξενύχτιδες. Συχνά ανακαλύπτω ότι η πρωινή γυμναστική μου δίνει ενέργεια για την επόμενη μέρα. Ναι. Υπάρχει κάτι αναζωογονητικό στο να ξεκινάς τη μέρα με σωματική δραστηριότητα. Ίσως θα έπρεπε να κάνουμε ένα σχέδιο για να παρακολουθήσουμε ένα μάθημα μαζί κάποια στιγμή. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Θα ήταν πιο ενθαρρυντικό να γυμνάζεστε με έναν φίλο. Εδώ είναι να διατηρήσουμε την υγεία μας και να απολαμβάνουμε το χρόνο μας στο γυμναστήριο. Μάθημα 2. Ψηφιακή αποτοξίνωση. Κατά τη διάρκεια μιας ψηφιακής αποτοξίνωσης, είναι απαραίτητο να απασχολείτε τον εαυτό σας με άλλους τρόπους. Απολύτως. Ασχολούμαι με δραστηριότητες που δεν περιλαμβάνουν οθόνες, όπως διάβασμα ή πεζοπορία. Αυτή είναι μια υπέροχη προσέγγιση. Η φύση έχει έναν τρόπο να αναζωογονεί το μυαλό και το πνεύμα. Ναι. Θεωρώ ότι η αποσύνδεση από τη τεχνολογία με βοηθά να επανασυνδεθώ με τον εαυτό μου. Ίσως θα έπρεπε να δοκιμάσω να ζωγραφίσω. Θα μπορούσε να είναι μια δημιουργική διέξοδος κατά τη διάρκεια της αποτοξίνωσής μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Οι καλλιτεχνικές δραστηριότητες μπορεί να είναι απίστευτα θεραπευτικές. Ας προκαλέσουμε ο ένας τον άλλον να βρούμε νέα χόμπι κατά την επόμενη περίοδο αποτοξίνωσης. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Εδώ είναι να εξερευνήσετε νέα ενδιαφέροντα και να αγκαλιάσετε την παρούσα στιγμή. Πράγματι. Ήθε η ψηφιακή μας αποτοξίνωση να οδηγήσει σε απολαυστικές ανακαλύψεις. Μάθημα 3. Ιστορική κληρονομιά. Είναι συναρπαστικό πως ορισμένες πτυχές της ιστορίας μπορούν να διαμορφώσουν την τωρινή μας κοινωνία. Πράγματι. Η κληρονομιά των προηγούμενων αποφάσεων επηρεάζει συχνά τις τρέχουσες ενέργειές μας. Για παράδειγμα, η ιδέα ότι πάνω από τη φτωχή μας δύναμη να προσθέτουμε ή να μειώνουμε, η ιστορία συχνά σημειώνεται αλλά σπάνια θυμόμαστε. Ναι. Είναι σημαντικό να μαθαίνουμε από την ιστορία, ωστόσο πολλοί παραβλέπουν τα διδάγματα της. Ίσως θα έπρεπε να συμμετάσχουμε σε συζητήσεις για να αυξήσουμε την ευαισθητοποίηση σχετικά με αυτές τις ιστορικές γνώσεις. Ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Η κατανόηση της ιστορίας μπορεί να μας βοηθήσει να περιηγηθούμε στο μέλλον. Ας οργανώσουμε μια μικρή λέσχη βιβλίου με επίκεντρο τα ιστορικά κείμενα. Θα μου άρεσε πολύ. Εδώ πρέπει να εμβαθύνουμε στο παρελθόν για να εμπλουτίσουμε την κατανόησή μας για το παρόν. Απολύτως. Ήθε οι συνομιλίες μας να πυροδοτήσουν το ενδιαφέρον για μάθηση από την ιστορία. Μάθημα 4. Αγορές για παπούτσια. Αυτά τα παπούτσια είναι ωραία. Τι πιστεύεις? Πιστεύω ότι φαίνονται αρκετά άνετα. Ιδανικό τόσο για casual όσο και για επίσημους χώρους. Ναι. Η άνεση είναι το κλειδί για μένα. Δεν αντέχω να φοράω παπούτσια που τσιμπάνε τα πόδια μου. Συμφωνώ απόλυτα. Τι νούμερο φοράτε συνήθως? Συνήθως φοράω νούμερο 10. Είναι απαραίτητο να βρείτε τη σωστή εφαρμογή για βέλτιστη άνεση. Αυτό είναι αλήθεια. Ίσως πρέπει να ελέγξουμε αν έχουν διαθέσιμο αυτό το μέγεθος. Θα ζητήσω από το συνεργάτη πωλήσεων να μας βοηθήσει. Φοβερή ιδέα. Ορίστε για να βρείτε το τέλειο ζευγάρι παπούτσια.
Ναι. Ήθε η περιπέτεια των αγορών μας να είναι επιτυχημένη και ευχάριστη. Μάθημα 5. Πρότυπα ομορφιάς. Είναι ενδιαφέρον πώς αντιλαμβάνονται συχνά τις γυναίκες που κερδίζουν τακτικά εθνικούς διαγωνισμούς ομορφιάς. Ναι, και είναι εξίσου συναρπαστικό το πως οι άντρες έχουν τη φήμη ότι είναι τραχείς και δεν μιλούν περισσότερο από όσο χρειάζεται. Δικαίωμα. Φαίνεται ότι υπάρχουν ξεχωριστές κοινωνικές προσδοκίες και για τα δύο φύλλα. Απολύτως. Αυτά τα στερεότυπα μπορεί να είναι αρκετά περιοριστικά. Ίσως θα έπρεπε να αμφισβητήσουμε αυτούς τους κανόνες γιορτάζοντας τις διαφορετικές μορφές ομορφιάς και έκφρασης. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Η αγκαλιά της ατομικότητας είναι απαραίτητη στη σημερινή κοινωνία. Ας συζητήσουμε αυτά τα θέματα περαιτέρω και ας ενθαρρύνουμε ανοιχτές συζητήσεις σχετικά με τα πρότυπα ομορφιάς. Πράγματι. Εδώ είναι να επαναπροσδιορίσουμε την ομορφιά και να γιορτάσουμε την αυθεντικότητα. Ναι. Ήθε οι συζητήσεις μας να εμπνεύσουν τους άλλους, να αγκαλιάσουν το πραγματικό τους εαυτό. Μάθημα 6. Μετρήσεις παρακολούθησης. Είναι απαραίτητο να παρακολουθείτε βασικές μετρήσεις, όπως η επισκεψιμότητα ιστότοπου, οι μετατροπές και τα σχόλια των πελατών. Απολύτως. Αυτές οι μετρήσεις παρέχουν πολύτιμες πληροφορίες για την απόδοση μιας επιχείρησης. Πιστεύω ότι μπορούν να μας καθοδηγήσουν στη λήψη τεκμηριωμένων αποφάσεων για μελλοντικές στρατηγικές. Πράγματι. Η ανάλυση αυτών των δεδομένων μπορεί να βοηθήσει στον εντοπισμό περιοχών προς βελτίωση. Ίσως θα έπρεπε να δημιουργήσουμε μια τακτική διαδικασία ελέγχου για την παρακολούθηση αυτών των μετρήσεων. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Η συνέπεια είναι το κλειδί για την επίτευξη των στόχων μας. Ας δημιουργήσουμε έναν πίνακα ελέγχου για να οπτικοποιήσουμε την πρόοδό μας με την πάροδο του χρόνου. Ακολουθεί η λήψη αποφάσεων βάσει δεδομένων για ένα επιτυχημένο μέλλον. Ναι. Ήθε οι προσπάθειές μας να οδηγήσουν σε εξαιρετικά αποτελέσματα. Μάθημα 7. Πολυάσχολα χρονοδιαγράμματα. Ήμουν απασχολημένος όπως πάντα. Υπάρχουν τόσες πολλές συναντήσεις στο ημερολόγιο μου. Μπορώ να σχετιστώ. Φαίνεται ότι όλοι θέλουν να συζητήσουν κάτι σημαντικό ταυτόχρονα. Πράγματι. Υπάρχουν ενημερώσεις για το νέο έργο που συζητήσαμε την περασμένη εβδομάδα. Ναι. Η ομάδα κάνει σημαντική πρόοδο, αλλά έχουμε ακόμα κάποια εμπόδια να ξεπεράσουμε. Εκτιμώ τις ενημερώσεις. Βοηθά να παραμείνετε ενημερωμένοι μέσα στο χάος. Απολύτως. Η επικοινωνία είναι ζωτικής σημασίας για να διασφαλιστεί ότι όλοι βρίσκονται στην ίδια σελίδα. Ίσως θα έπρεπε να προγραμματίσουμε μια επόμενη συνάντηση για να αντιμετωπίσουμε τυχόν μακροχρόνιες ανησυχίες. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Να παραμείνετε οργανωμένοι και αποτελεσματικοί. Ναι. Ήθε η ομαδική μας εργασία να οδηγήσει σε επιτυχημένα αποτελέσματα του έργου. Μάθημα 8. Κληρονομιά και οικογένεια. Είναι ενδιαφέρον πως το οικογενειακό αγρόκτημα συνήθως κληρονομείται από το μεγαλύτερο παιδί. Ναι, και αυτό συχνά σημαίνει ότι άλλοι γη και κόρες μπορεί να πρέπει να ακολουθήσουν διαφορετικούς δρόμους. Πιστεύω ότι μπορεί να δημιουργήσει ένα αίσθημα ευθύνης για τον κληρονόμο ενώ προκαλεί κάποια δυσαρέσκεια στα αδέρφια. Απολύτως. Η δυναμική της οικογένειας μπορεί να είναι αρκετά περίπλοκη σε τέτοιες καταστάσεις. Ίσως θα πρέπει να διερευνήσουμε πως οι διαφορετικοί πολιτισμοί χειρίζονται την κληρονομιά και την οικογενειακή κληρονομιά. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η κατανόηση διαφορετικών προοπτικών μπορεί να εμπλουτίσει τις δικές μας απόψεις.
Ας μοιραστούμε ιστορίες και ιδέες για τις οικογένειές μας και τις παραδόσεις τους. Εδώ μπορείτε να μάθετε ο ένας από τις εμπειρίες του άλλου. Ναι. Ήθε οι συζητήσεις μας να εμβαθύνουν την κατανόησή μας για τη δυναμική της οικογένειας. Μάθημα 9. Επαναληπτική εξέταση. Έχετε ολοκληρώσει την εξέταση των βιογραφικών για τη νέα θέση. Όχι ακόμη, απομένουν ακόμη περίπου 20 για να περάσουν, και θέλω να είμαι λεπτομερής. Αυτό είναι κατανοητό. Είναι απαραίτητο να βρείτε τον κατάλληλο υποψήφιο για τη δουλειά. Απολύτως. Κάθε βιογραφικό λέει μια ιστορία και θέλω να διασφαλίσω ότι επιλέγουμε με σύνεση. Ίσως θα μπορούσαμε να διαιρέσουμε τα υπόλοιπα βιογραφικά για να κάνουμε τη διαδικασία πιο γρήγορη. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η ομαδική εργασία μπορεί να επιταχύνει σημαντικά τον έλεγχο. Ας βάλουμε μια προθεσμία στους εαυτούς μας για να διατηρήσουμε τη δυναμική. Εδώ είναι να βρούμε την τέλεια εφαρμογή για την ομάδα μας. Ναι. Ήθε οι προσπάθειές μας να οδηγήσουν σε επιτυχημένες προσλήψεις. Μάθημα 10. Ευαισθητοποίηση για τη δημόσια υγεία. Ο αυξανόμενος αριθμός κρουσμάτων σε ορισμένες περιοχές είναι ανησυχητικός. Ναι, είναι σημαντικό για όλους να ακολουθούν τις συνιστόμενες οδηγίες υγείας. Απολύτως. Η ευαισθητοποίηση και η συμμόρφωση μπορούν να μειώσουν σημαντικά την εξάπλωση της ασθένειας. Πιστεύω ότι οι προσπάθειες της κοινότητας για ενημέρωση και εκπαίδευση του κοινού είναι ζωτικής σημασίας. Ίσως θα έπρεπε να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να προσφερθούμε εθελοντικά για να υποστηρίξουμε τοπικές πρωτοβουλίες υγείας. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Κάθε λίγο βοηθά στην προαγωγή της δημόσιας υγείας. Ας σκεφτούμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να συμβάλλουμε στην ευαισθητοποίηση μαζί. Να έχετε θετικό αντίκτυπο στην υγεία της κοινότητάς μας. Ναι. Ήθε οι ενέργειές μας να εμπνεύσουν άλλους να δώσουν προτεραιότητα στην υγεία και την ασφάλεια. Μάθημα 11. Ταξιδιωτικά σχέδια. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πού θα θέλατε να πάτε σε αυτό το ταξίδι? Είμαι ανοιχτός σε ιδέες. Ίσως κάπου με όμορφα τοπία και πλούσιο πολιτισμό. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ένας προορισμός που προσφέρει τόσο φυσική ομορφιά όσο και ιστορία θα ήταν ιδανικός. Ναι. Πάντα ήθελα να εξερευνήσω μέρη όπου μπορώ να κάνω πεζοπορία και να μάθω για τις τοπικές παραδόσεις. Τι θα λέγατε να σκεφτείτε μια τοποθεσία κοντά στα βουνά? Συχνά προσφέρουν εκπληκτική θέα και συναρπαστικές δραστηριότητες. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα μπορούσαμε να κάνουμε πεζοπορία κατά τη διάρκεια της ημέρας και να απολαύσουμε τοπική κουζίνα τα βράδια. Ακριβώς. Και αν βρούμε μια λίμνη, θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε ακόμη και κάποια θαλάσσια σπορ. Είμαι κατενθουσιασμένος. Ας ξεκινήσουμε αμέσως την έρευνα πιθανών προορισμών. Εδώ είναι ένα ξέχαστο ταξίδι γεμάτο περιπέτεια και ανακαλύψεις. Μάθημα 12. Περιπέτειες στο νερό. Θυμάμαι τη μέρα δίπλα στη λίμνη. Μπήκε ακριβώς μέσα και ξάπλωσε επιπλέοντας αβίαστα. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Υπάρχει κάτι τόσο απελευθερωτικό στο να είσαι μέσα στο νερό. Απολύτως. Έβαλα τα δάχτυλα των ποδιών μου και ένιωσα τη ψύχρα. Ήταν ταυτόχρονα αναζωογονητικό και αναζωογονητικό. Μπορώ να φανταστώ. Η αντίθεση του κρύου νερού με το ζεστό ήλιο πρέπει να ήταν τέλεια. Ναι. Παρακολουθώντας την επιπλέει ειρηνικά με έκανε να θέλω να συμμετάσχω, παρά την αρχική ψύχρα.
Πάντα αξίζει τον κόπο μόλις συνηθίσεις τη θερμοκρασία. Ακριβώς. Ίσως θα έπρεπε να προγραμματίσουμε μια παρόμοια έξοδο σύντομα. Αυτή είναι μια λαμπρή ιδέα. Ας φροντίσουμε να φέρουμε πικνίκ για μετά το μπάνιο μας. Εδώ μπορείτε να απολαύσετε την υπέροχη ύπαιθρο και να δημιουργήσετε υπέροχες αναμνήσεις. Μάθημα 13. Συμβουλές μαγειρικής. Για να προετοιμάσετε τα κολοκυθάκια, απλά τα κόβετε σε λεπτές φέτες και στη συνέχεια τα ψήνετε στη σχάρα για μερικά λεπτά από κάθε πλευρά. Ακούγεται νόστιμο. Το ψήσιμο στη σχάρα ενισχύει πραγματικά τη γεύση των λαχανικών. Απολύτως. Αναδεικνύει μια υπέροχη καπνιστή γεύση που συνδυάζεται καλά με διάφορα πιάτα. Έχω παρατηρήσει ότι τα κολοκυθάκια απορροφούν καλά τις γεύσεις. Έχετε κάποια αγαπημένα καρικεύματα? Ένα πασπάλισμα αλάτι, πιπέρι και ίσως λίγο ελαιόλαδο κάνει θαύματα. Αυτό ακούγεται απλό αλλά αποτελεσματικό. Μπορεί να δοκιμάσω να προσθέσω μερικά βότανα για επιπλέον γεύση. Ναι. Τα φρέσκα βότανα όπως ο βασιλικός ή το θυμάρι μπορούν να ανεβάσουν ακόμη περισσότερο το πιάτο. Πεινάω και μόνο που το σκέφτομαι. Να προγραμματίσουμε μια συνεδρία μαγειρική σύντομα. Εδώ είναι νόστιμα γεύματα και υπέροχα γαστρονομικά πειράματα. Μάθημα 14. Σχεδιασμός δρομολογίων. Θα φροντίσω να το προσθέσω στο δρομολόγιό μου. Ακούγεται σαν κάτι που πρέπει να το δείτε. Κάποιες άλλες προτάσεις για δραστηριότητες ή αξιοθέατα που θα πρέπει να συμπεριλάβουμε. Πιστεύω ότι η επίσκεψη σε τοπικά μουσεία θα μπορούσε να προσφέρει εξαιρετικές γνώσεις για τον πολιτισμό. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Τα μουσεία παρουσιάζουν συχνά την ιστορία και την τέχνη μιας περιοχής. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε πάρκα και να απολαύσουμε λίγο χρόνο στην ύπαιθρο. Ναι. Ένας καλός συνδυασμός εσωτερικών και εξωτερικών δραστηριοτήτων θα κρατήσει το ταξίδι ισορροπημένο. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως ενώνονται τα σχέδια μας. Ας ολοκληρώσουμε σύντομα το δρομολόγιό μας για να αρχίσουμε να μετράμε αντίστροφα τις μέρες. Ακολουθεί μια εκπληκτική περιπέτεια γεμάτη εξερεύνηση και διασκέδαση. Μάθημα 15. Φρέσκια παραγωγή. Ξέρω ένα υπέροχο μέρος για να αγοράσω φρέσκα προϊόντα. Η αγορά έχει μια υπέροχη επιλογή. Συμφωνώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στις αγορές φρέσκων φρούτων και λαχανικών. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πράγμα για να αγοράσετε όταν είστε στην αγορά? Μου αρέσει να μαζεύω ώριμες ντομάτες. Είναι τέλεια για σαλάτες και σάλτσες. Εξαιρετική επιλογή. Συχνά αναζητώ φρέσκα βότανα για να βελτιώσω τη μαγειρική μου. Τα φρέσκα βότανα μπορούν να κάνουν τη διαφορά στη γεύση. Πρέπει να σχεδιάσουμε μαζί ένα ταξίδι στην αγορά. Ναι. Η εξερεύνηση της αγοράς και η ανακάλυψη νέων συστατικών είναι πάντα ευχαρίστηση. Εδώ είναι φρέσκα ευρήματα και νόστιμα γεύματα μαγειρεμένα από την αρχή. Πράγματι. Ελάτε να απολαύσουμε μαζί τη γενεοδορία της φύσης. Μάθημα 16. Ταξιδιωτικά μονοπάτια. Έχω διαβάσει για το πώς κάποια ζώα ταξιδεύουν σε κυκλικά μονοπάτια. Αυτό είναι συναρπαστικό. Αλλά αναρωτιέμαι γιατί κάποιοι ακολουθούν ελλειπτικά ή οβάλ μονοπάτια. Θα μπορούσε να σχετίζεται με τις στρατηγικές κυνηγιού τους ή το έδαφος που πλοηγούνται. Απολύτως. Η φύση βρίσκει πάντα έναν τρόπο να προσαρμοστεί στο περιβάλλον της. Το βρίσκω ενδιαφέρον πως τέτοια μοτίβα μπορούν να επηρεάσουν την επιβίωσή τους. Ναι.
Είναι μια λαμπρή υπενθύμηση της πολυπλοκότητας του φυσικού κόσμου. Ίσως θα έπρεπε να διερευνήσουμε περισσότερα σχετικά με τις συμπεριφορές των ζώων και τα πρότυπα μετανάστευσης. Ακούγεται σαν περιπετειώδες θέμα. Ας βουτήξουμε βαθύτερα στα μυστήρια της φύσης. Εδώ είναι να ανακαλύψετε τα θαύματα της άγριας ζωής και τα απίστευτα ταξίδια τους. Μάθημα 17. Γιορτάζοντας την ανάπτυξη. Μπράβο σε αυτό. Εδώ είναι η ανάπτυξη και να μην εγκαταλείπουμε ποτέ τα όνειρά μας. Απολύτως. Η επιμονή είναι το κλειδί για την επίτευξη των στόχων μας. Συχνά διαπιστώνω ότι οι προκλήσεις μπορούν να οδηγήσουν σε απροσδόκητες ευκαιρίες για ανάπτυξη. Ναι. Κάθε εμπόδιο που ξεπερνάμε μας κάνει πιο δυνατούς και σοφότερους. Είναι σημαντικό να πανηγυρίζουμε κάθε μικρή νίκη στην πορεία. Συμφωνώ απόλυτα. Η αναγνώριση της προόδου μας δίνει κίνητρο. Ίσως θα έπρεπε να θέσουμε μερικούς νέους στόχους και να μοιραστούμε τις φιλοδοξίες μας. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ας εμπνεύσουμε ο ένας τον άλλον για να φτάσουμε ακόμα μεγαλύτερα ύψη. Να κυνηγήσουμε τα όνειρά μας με πάθος και αποφασιστικότητα. Μάθημα 18. Σχέδια γεύματος. Νομίζω ότι θα πάω για ένα σάντουιτς. Ακούγονται νόστιμα σήμερα. Τι γίνεται με εσάς, έχετε κάποια σκέψη για το τι θα θέλατε να παραγγείλετε? Θα έχω μια σαλάτα. Φαίνεται αναζωογονητικό και ελαφρύ. Μεγάλη επιλογή. Μια σαλάτα μπορεί να είναι και θρεπτική και χορταστική. Ας βρούμε ένα τραπέζι και ας απολαύσουμε το γεύμα μας σε μια ζεστή γωνιά του καφέ. Αυτό ακούγεται τέλειο. Λατρεύω την ατμόσφαιρα αυτού του τόπου. Είναι πάντα ωραίο να έχετε ένα χαλαρωτικό μεσημεριανό διάλειμμα μαζί. Εδώ είναι απολαυστικές συζητήσεις για νόστιμο φαγητό. Πράγματι. Ήθε το μεσημεριανό μας να είναι απολαυστικό και γεμάτο. Μάθημα 19. Μέσα μαζικής μεταφοράς. Τα μέσα μαζικής μεταφοράς στη Βόρεια Αμερική διαφέρουν σημαντικά από μέρος σε μέρος. Αυτό είναι πολύ αλήθεια. Ορισμένες πόλεις έχουν εξαιρετικά συστήματα, ενώ άλλες μπορεί να λείπουν αρκετά. Ναι. Έχω βιώσει και τα δύο άκρα κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μου. Είναι ενδιαφέρον πως οι μεταφορές διαμορφώνουν τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι πλοηγούνται στις πόλεις τους. Ακριβώς. Η αξιόπιστη δημόσια συγκοινωνία μπορεί να μειώσει σημαντικά την κυκλοφορία και τη ρύπανση. Συχνά αναρωτιέμαι πως μπορούν οι πόλεις να βελτιώσουν τα συστήματά τους για να εξυπηρετήσουν καλύτερα τους κατοίκους. Απαιτεί προσεκτικό σχεδιασμό και επενδύσεις σε υποδομές. Ίσως θα έπρεπε να υποστηρίξουμε καλύτερες επιλογές δημόσιας συγκοινωνίας στην κοινότητά μας. Να κάνετε ενημερωμένες επιλογές που ωφελούν τόσο τους ανθρώπους όσο και τον πλανήτη. Μάθημα 20. Ιστορικές γνώσεις. Η Ιρλανδία αντιμετώπισε πολλές προκλήσεις. Δέχθηκε επίθεση κατά τη διάρκεια των δεκαετιών 800 και 900. Ναι, και μετά το 1100, οι Άγγλοι εισέβαλαν στην Ιρλανδία, κάτι που άλλαξε το ρου της ιστορίας. Είναι συναρπαστικό πως αυτές οι εκδηλώσεις διαμόρφωσαν το πολιτιστικό τοπίο της χώρας. Απολύτως. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας είναι ζωτικής σημασίας για την εκτίμηση της σύγχρονης Ιρλανδίας. Πιστεύω ότι η εξερεύνηση αυτών των γεγονότων μπορεί να προσφέρει πληροφορίες και για τρέχοντα ζητήματα. Ναι. Η ιστορία επαναλαμβάνεται συχνά και είναι απαραίτητο να διδαχθούμε από αυτήν.
Ίσως θα έπρεπε να διαβάσουμε περισσότερα για την Ιρλανδική ιστορία για να εμβαθύνουμε την κατανόησή μας. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Ορίστε για να αποκαλύψετε μαζί το παρελθόν. Πράγματι. Ήθε η εξερεύνηση της ιστορίας μας να οδηγήσει σε μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση και εκτίμηση. Μάθημα 21. Δεξιότητες ακρόασης. Η προσεκτική ακρόαση είναι ζωτικής σημασίας, ειδικά σε επαγγελματικά περιβάλλοντα. Συμφωνώ απόλυτα. Μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στην κατανόηση των άλλων. Ναι. Η ενεργητική ακρόαση προάγει την καλύτερη επικοινωνία και μειώνει τις παρεξηγήσεις. Θεωρώ ότι η υποβολή διευκρινιστικών ερωτήσεων μπορεί επίσης να ενισχύσει τη συζήτηση. Απολύτως. Δείχνει ότι ασχολείστε και ενδιαφέρεστε για τη συζήτηση. Ίσως θα πρέπει να εξασκήσουμε τις ακουστικές μας δεξιότητες κατά την επόμενη συνομιλία μας. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Ας επικεντρωθούμε στο να ακούμε αληθινά ο ένας τον άλλον. Εδώ είναι να βελτιώσουμε την επικοινωνία μας και να δημιουργήσουμε ισχυρότερες συνδέσεις. Πράγματι. Μαζί, μπορούμε να βελτιώσουμε τις ακουστικές μας ικανότητες. Μάθημα 22. Προετοιμασία για αγορές. Καταλαβαίνω. Θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό για να λειτουργήσει το συντομότερο δυνατό. Αυτό είναι καθησυχαστικό να το ακούς. Είναι πάντα σημαντικό να τα έχουμε όλα σε τάξη πριν ξεκινήσουμε ένα ταξίδι για ψώνια. Απολύτως. Μία μικρή προετοιμασία βοηθάει πολύ στη διασφάλιση μιας ομαλής εμπειρίας. Ναι. Ελαχιστοποιεί τις πιθανότητες εκπλήξεων της τελευταίας στιγμής που θα μπορούσαν να εκτροχιάσουν τα σχέδια μας. Ακριβώς. Θα πρέπει επίσης να σκεφτούμε να κάνουμε μια λίστα με αυτά που χρειαζόμαστε. Αυτή είναι μια λαμπρή ιδέα. Μια λίστα ελέγχου θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι και οργανωμένοι. Θα αρπάξω ένα στυλό και ένα χαρτί. Ας φροντίσουμε να μην ξεχάσουμε τίποτα σημαντικό. Εδώ είναι μια καλά σχεδιασμένη περιπέτεια αγορών γεμάτη με απολαυστικά ευρήματα. Ναι. Μακάρι οι προσπάθειές μας να οδηγήσουν σε μια επιτυχημένη και ευχάριστη έξοδο. Μάθημα 23. Ταξιδιωτικές εμπειρίες. Λοιπόν, ξεκίνησε τέλεια, αλλά είχα μια μικρή ατυχία στο αεροδρόμιο. Όχι. Τι συνέβη? Ελπίζω να μην ήταν τίποτα πολύ σοβαρό. Κατά λάθος μάζεψα το αγαπημένο μου πουλόβερ στις παραδοτέες αποσκευές μου αντί για τη χειραποσκευή μου. Αυτό ακούγεται απογοητευτικό. Κατάφερες να το πάρεις πίσω? Ευτυχώς, το έκανα. Ήταν μια απλή σύγχυση, αλλά έκανε μια αγχωτική αρχή. Μπορώ να φανταστώ. Το ταξίδι μπορεί να είναι τόσο ταραχώδες μερικές φορές. Απολύτως. Μου έμαθε να τσεκάρω ξανά τη βαλίτσα μου πριν βγω έξω. Αυτό είναι ένα πολύτιμο μάθημα. Να για πιο ομαλά ταξίδια στο μέλλον. Ναι. Ήθε το επόμενο ταξίδι μας να είναι γεμάτο με ευχάριστες εκπλήξεις. Μάθημα 24. Ευρήματα μόδας. Είμαι σε επιφυλακή για άνετα ρούχα σήμερα. Τι γίνεται με εσάς? Ψάχνω για ένα κομψό μπλέιζερ. Είναι απαραίτητο για τις επόμενες συναντήσεις μου. Ένα μπλέιζαρ είναι μια εξαιρετική επιλογή. Μπορεί πραγματικά να αναδείξει την επαγγελματική σας εμφάνιση. Πράγματι. Θέλω κάτι που να φαίνεται αιχμηρό αλλά να νιώθω και άνετα.
Ίσως θα έπρεπε να ελέγξουμε μερικά καταστήματα μαζί. Θα μπορούσα να πω τις απόψεις μου. Θα το εκτιμούσα αυτό. Είναι πάντα ωραίο να έχεις μια δεύτερη γνώμη όταν ψωνίζεις. Ας βρούμε ένα μπλέιζαρ που είναι ταυτόχρονα κομψό και λειτουργικό. Εδώ είναι να ανακαλύψετε τα τέλεια κομμάτια που αναδεικνύουν τη γαρνταρόμπα μας. Ναι. Ήθε η περιπέτεια των αγορών μας να είναι επιτυχημένη και ευχάριστη. Μάθημα 25. Ιστορικό πλαίσιο. Εκείνη τη χρονιά, η Αγγλία κατακτήθηκε από έναν βασιλιά από το βόρειο τμήμα της Γαλλίας. Είναι ένα σημαντικό ιστορικό γεγονός. Πρέπει να άλλαξε την πορεία της αγγλικής ιστορίας. Πράγματι. Αυτός και οι οπαδοί του μιλούσαν γαλλικά, κάτι που επηρέασε τη γλώσσα και τον πολιτισμό. Απολύτως. Ο συνδυασμός πολιτισμών μπορεί να δημιουργήσει μια πλούσια ταπεισερή παραδόσεων. Συχνά αναρωτιέμαι πως τέτοια γεγονότα διαμορφώνουν την εθνική ταυτότητα διαχρονικά. Είναι συναρπαστικό. Κάθε κατάκτηση ή αλλαγή φέρνει νέες ιδέες και προοπτικές. Ίσως θα έπρεπε να διερευνήσουμε περισσότερα για τον αντίκτυπο αυτής της κατάκτησης στη σύγχρονη Αγγλία. Ακούγεται σαν μια λαμπρή ιδέα. Η κατανόηση της ιστορίας μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γνώσεις. Εδώ είναι να ανακαλύψετε τα στρώματα της ιστορίας που διαμορφώνουν τον κόσμο μας σήμερα. Μάθημα 26. Ιστότοποι φιλικοί προς το Χρήστη. Ναι, ένας φιλικός προς το Χρήστη ιστότοπο οδηγεί σε υψηλότερα ποσοστά μετατροπών, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Μια καλά σχεδιασμένη διεπαφή μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στην εμπειρία του πελάτη. Θεωρώ ότι η εύκολη πλοήγηση ενθαρρύνει τους επισκέπτες να εξερευνήσουν περισσότερο. Ακριβώς. Όταν ένας ιστότοπος είναι διαισθητικός, οι πελάτες είναι πιο πιθανό να κάνουν αγορές. Ίσως θα πρέπει να συζητήσουμε ορισμένα χαρακτηριστικά σχεδιασμού που ενισχύουν τη χρηστικότητα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι απλές διατάξεις και οι σαφείς παροτρύνσεις για δράση είναι ζωτικής σημασίας. Συμφωνώ. Έχει να κάνει με τη δημιουργία μιας απρόσκοπτης εμπειρίας για το χρήστη. Ακολουθεί ο σχεδιασμός ιστοτόπων που προσελκύουν και διατηρούν πελάτες χωρίς κόπο. Ναι. Ήθε τα ψηφιακά μας εγχειρήματα να ανθίσουν με φιλικά προς το χρήστη σχέδια. Μάθημα 27. Να αγαπάμε τις αναμνήσεις. Έχετε δίκιο. Είμαι βέβαιος ότι θα βρω κάποια αντικείμενα με συναισθηματική αξία για το κουτί της μνήμης μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Αντικείμενα με προσωπική σημασία μπορούν να ξυπνήσουν δυνατές αναμνήσεις. Απολύτως. Σκοπεύω να συμπεριλάβω φωτογραφίες και γράμματα που σημαίνουν πολλά για μένα. Αυτές είναι τέλειες επιλογές. Κάθε στοιχείο θα πει μια δική του ιστορία. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να διατηρήσουμε αυτές τις αναμνήσεις για το μέλλον. Ναι. Ένα κουτί μνήμης μπορεί να χρησιμεύσει ως μια όμορφη υπενθύμηση των ταξιδιών μας. Ίσως θα έπρεπε να μοιραστούμε τα κουτιά μνήμης μεταξύ μας μόλις γεμίσουν. Ακούγεται σαν μια ευχάριστη ιδέα. Εδώ είναι να αγαπάμε τις αναμνήσεις μας μαζί. Ναι. Ας δημιουργήσουμε διαρκή αναμνηστικά που αντικατοπτρίζουν αυτό που είμαστε. Μάθημα 28. Η τέλεια πισίνα. Αυτό το διαμέρισμα έχει μια πισίνα, η οποία είναι αρκετά ελκυστική. Ναι, σίγουρα είναι. Μια πισίνα μπορεί να είναι ένας υπέροχος τρόπος για να χαλαρώσετε και να χαλαρώσετε.
Φανταστείτε να χαλαρώνετε δίπλα στην πισίνα μια ζεστή καλοκαιρινή μέρα. Ακούγεται απολαυστικό. Μπορώ ήδη να φανταστώ τον εαυτό μου να απολαμβάνει ένα καλό βιβλίο εκεί. Ακριβώς. Επιπλέον, η ύπαρξη πισίνας μπορεί να είναι εξαιρετική για τη φιλοξενία συγκεντρώσεων. Απολύτως. Προσθέτει ένα διασκεδαστικό στοιχείο σε κάθε πάρτι συγκέντρωση. Αναρωτιέμαι πόσο συχνά χρησιμοποιείται από τους κατοίκους. Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Ελπίζω να είναι καλά συντηρημένο για την απόλαυση όλων. Εδώ μπορείτε να απολαύσετε τα προνόμια μιας όμορφης πισίνας. Μάθημα 29. Ανησυχίες για την ασφάλεια. Στην εφημερίδα υπάρχουν ανησυχητικές ιστορίες για ζευγάρια που αφήνουν τα παιδιά τους κλειδωμένα στο αυτοκίνητο για 6 ή 8 ώρες. Αυτό είναι απολύτως σοκαριστικό. Πώς θα μπορούσε κανείς να θεωρήσει ότι είναι αποδεκτό? Ξέρω. Αφορά το πως κάποιοι άνθρωποι δεν δίνουν προτεραιότητα στην ασφάλεια των παιδιών τους. Είναι μια υπενθύμηση της σημασίας της επαγρύπνησης και της ευθύνης ως γονείς. Ναι, και υπογραμμίζει την ανάγκη για εκστρατείες ευαισθητοποίησης του κοινού για την ασφάλεια των παιδιών. Οριστικά. Θα πρέπει να υποστηρίξουμε την καλύτερη εκπαίδευση σε αυτά τα θέματα. Ίσως θα μπορούσαμε να προσφερθούμε θελοντικά σε τοπικές οργανώσεις που επικεντρώνονται στην παιδική ευημερία. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Να κάνουμε τη διαφορά στην κοινότητά μας. Ναι. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε στη διασφάλιση της ασφάλειας των μελλοντικών γενεών μας. Μάθημα 30. Επιλογές μεταφοράς. Έχω σκεφτεί να χρησιμοποιήσω τα μέσα μαζικής μεταφοράς αντί για ταξί. Μπορεί να εξοικονομήσει χρήματα. Αυτή είναι μια λαμπρή ιδέα. Οι δημόσιες συγκοινωνίες είναι συχνά πιο οικονομικές. Πράγματι. Επιπλέον, μειώνει την ταλαιπωρία του παρκαρίσματος σε πολυσύχναστες περιοχές. Απολύτως. Μπορεί επίσης να είναι μια πιο φιλική προς το περιβάλλον επιλογή. Συχνά ανακαλύπτω ότι το λεωφορείο ή το τρένο μπορεί να είναι μια περιπέτεια από μόνη της. Ναι. Γνωρίζεις ενδιαφέροντες ανθρώπους και βιώνεις την πόλη διαφορετικά. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Να ανακαλύψετε την πόλη με ένα νέο τρόπο. Ναι. Ήθε τα ταξίδια μας να είναι γεμάτα ενθουσιασμό και περιπέτεια.